συγκεκριμένη. Ενώ ο παπάς σου είναι τόσο όμορφος. Η δική σου μαμά είναι πολύ όμορφη. Τι λες, να πεθάνουμε τον παπά μου και τη μαμά σου και να παντρέψουμε τη μαμά μου και τον παπά σου. Ωραία ιδέα είναι. Όμως δεν γίνεται. Ξαδέρφη. Και βραχαζί, είμαστε ξαδέρφες γιατί ο παπάς μου και η μαμά σου είναι αδέρφοι. Αν όμως παντρέψουμε τη μαμά μου με τον παπά σου, τότε δεν θα είμαστε ξαδέρφες και θα γλιτώσουμε από τον παπά μου και τη μαμά σου. Κατάλαβες. Όχι. Σε βλάκας.
μέλλον. Λιγάκι. Θες να ξέρεις για μένα. Ό,τι είναι να γίνει θα γίνει. Ή μάλλον μη περνάς γεφύρι. Τι είναι αυτό, μαγικό? Δεν ξέρω. Το άκουσα που το έλεγε η μαμά. Τη νύχτα. Το έλεγε στον παπά, στον καράζ. Τότε είναι σίγουρα μαγικό. Μη περνάς γεφύρι. Δεν θα πατήσουμε ποτέ τον όρκο μας.
ψηλά στην οικοδομή και η ζωή τους κρέμεται από μια τρίχα. Τις προάλλες, πηγαίνοντας σε ένα σπίτι, συνάντησε ένα μάστορα εκεί πάνω και ασβέστη. Δεν φοβόταν καθόλου. Μάλιστα, και σε ποιο μέρος? Από εκεί. Που πηγαίνει για τη δουλειά. Ξέρετε, εγώ πηγαίνω και κάθε φορά. Μα φεύγετε κιόλας. Όλα τα ωραία δεσποινής μου κάποτε τελειώνουν. Συγγνώμη που σας έκανα να πλήξετε. Μα τι λέτε, ίσα ίσα, πέρασα τόσο ευχάριστα μαζί σας. Κι όμως, εγώ πιστεύω πως σας έκανα να πλήξετε. Όχι, σας βεβαιώνω. Η ώρα πέρασε τόσο όμορφα. Τότε θα με επιτρέψετε να ξανάρθω κανένα άλλο βραδάκι. Βέβαια, με μεγάλη μου περίπτωση. Χαίρετε, Σπινής. Χαίρετε, κύριε. Βασικά, ήρθα πίσω της Σπινής για να... Να. Για να σας πω κάτι, αλλά δεν ξέρω πώς σας είχαμε. Τι λέτε, από εσάς, μόνο φρέσκα πράγματα που είπα εμείς. Κι όμως αυτό δεν σας το έχει ξαναπεί κανένας. Δεν βρίσκω τα λόγια και διστάζω να σας το πω. Γιατί διστάζετε? Γιατί διστάζω, γιατί είμαι ένας άνθρωπος αναποφάσιστος, δύσπιστος. Αν άρχισε να σας δες ακόμα και τα παπούτσια σας. Τούτα μου άρεσε να πει. Ο κύριος από εδώ θέλει να σας πει πως δεν μπορεί να ζήσει μια ώρα μακριά. Και ζητάει το χέρι σας. Έτοιμοι να παντρευτείτε. Τι είναι αυτά που λες? Λοιπόν, δεν σπινίζετε. Έχετε να χαρίσετε στον κοινό την ευτυχία κτλ. Με κανένα τρόπο δεν τολμώ να φανταστώ πως εγώ θα μπορούσα να χαρίσω την ευτυχία κτλ. Ωστόσο, ναι, είμαι σύμφωνη. Αυτό ήταν. Τελείωσε. Δώστε μου το χέρι Μια σας. στιγμή. Από αυτή τη στιγμή είστε εμπιστευμένοι. Τώρα, αγαπητέ, μπορείς να φιλήσεις την ύφη σου. Θα έλεγα ότι τώρα οφείλεις να το κάνεις. Όσο για εσάς τις ποινές μου, σύμφωνα με το αίτημα, οφείλετε να τον αφήσετε να σας φιλήσει. Έλα, αγαπητέ. Πρέπει η Σπινής να μου επιτρέψετε να σας φιλήσει. Θέλω ο γάμος να γίνει αμέσως. Το δίχως άλλο να γίνει τώρα. Μα πώς, τόσο σύντομα. Ακόμα συντομότερα. Φτάνουν πια λίστα με και ξεφυλίσματα. Θέλω ο γάμος να γίνει αυτή τη στιγμή. Έτσι, μπράβο. Αυτό θα πει άντρας να ψηλιές τις ευθύνες. Τώρα δεν σπινείς μου. Καλά τα κάνει να πάτε να ετοιμαστείτε. Εγώ για να σου πω την αλήθεια, ήδη ζήτησα να σας φέρω ένα καλό αμάξι να σας πάει στην εκκλησία. Μίλησα και με μερικούς φίλους μου, είναι οι δικοί σας περιμένουν. Το νηστικό σας το έχετε έτοιμο. Ναι, είναι από καιρό έτοιμο. Πάω να ετοιμαστώ και σε 2 μέρες Χαίρετε. Χαίρετε. Αδερφέ μου, σε ευχαριστώ για όλα αυτά που έκανες. Αύριο κιόλας θα πάω να προσκυνήσω το τάφο του πατέρα σου. Έκανα. Μήπως δεν το έκανες και εσύ για εμένα. Ως τώρα, δεν καταλάβαινα πώς πέρα το καιρός που μπροστά μου. Ζούσα μια ζωή ανούσια, χωρίς κρίση, χωρίς σκέψη, χωρίς τίποτα. Έτσι είναι. Στη ζωή, η χαρά έρχεται πάντα και τελειώνει ο πόνος. Πάνω που γίνεται το τραπέζι και στις 2 λεπτά έφτασε. Τι έκανας τώρα? Βλακίες. Σπίτι, δουλειά, δουλειά σπίτι. Ζωή είναι αυτή. Σαν πεθαμένος. Αν του πέραγε από το χέρι, φεύγει να μοιάζει τα γίνα και τα γυθιά να μοιάζει νύχτα. Να μην υπάρχει ούτε να σε γέννησε την κράτη. Όμως, σε λίγες ώρες θα είμαι παντρεμένος. Μια άλλη ευτυχία που την ξέρει κανείς μόνο μέσα από τα μυθιστορήματα. Βέβαια, υπάρχει κι άλλη άποψη. Της άλλης. Να δεν θες χειροπόδαρο για όλη τη ζωή. Όμως τώρα μπορώ να τα αφήσω. Σε 1 λεπτό, σε 2 το πολύ, το μοιραίο κατέφτασε. Τον επανόρθωτα. Τον επανόρθωτα. Μήπως να έφυγα από την πόρτα? Όχι. Δεν γίνεται. Θα με ρωτά. Πού πας? Όχι. Δεν είναι σωστό. Το παράθυρο. Παράθυρο. Στάνε και ψηλά. Μην και τόσο. Κάποιος πήδησε από ψηλότερα. Γιατί όχι. Μπρος γκρεμός και πίσω ρέμα.
κάτω-κάτω τι είναι η ζωή. Μια στιγμή από στιγμές. Πάνω απ' όλα υγεία. Όποιος βιάζεται σκοτάφι. Και ποιος θα μας πέσει. Αυτήν ξέρεις αυτήν εμπιστεύεσαι. 11, 8, 50, 50, 50. 11, 8, 80, 80, 80. Και στο κάτω-κάτω, άμα θέλεις κάτι πολύ, το σύμπαν συνομωτική να το αποκτήσεις. Αυτό δεν μου αρέσει που μιλάμε. Είναι επειδή μιλάτε την ίδια γλώσσα, αυτό είναι. Θυμάσαι την ιστορία με τα Παφρόδιτα. Αυτή που έλεγε ο Πλάτωνας. Ο Πλάτωνας. Α, ο αρχαίος, απίστευτος. Φοβερός. Ο Πλάτωνας έλεγε ότι παλιά δεν πήγε φτιάχνει στη γυναίκα. Ήταν ενωμένη σε ένα πράγμα, το Παφρόδιτο, που κόπηκε στα δύο. Καλά, ρε. Ναι, γιατί και από τότε ήταν σαν γυναίκα. Έπειτα. Και από τότε ο καθένας ψάχνει να βρει το άλλο του μισό. Απίστευτο. Φοβερό, μήπως είσαι και εσύ το άλλο μου μισό. Δεν ξέρω. Μ' αρέσει που είσαι και λίγο κουλτουριάρα. Μ' αρέσει. Μ' αρέσει που δεν είσαι σαν τις άλλες. Δεν είμαι. Είσαι χαζό. Είσαι το πιο όμορφο κορίτσι που έχω γνωρίσει. Και εσύ είσαι φοβερά ξεχωριστός. Πρωτότυπος. Μοναδικός θα έλεγα. Υπάρχει φίλη, το νιώθεις. Υπάρχει touch, το αισθάνεσαι. Υπάρχει Χημεία. Σε αγαπώ. κι εγώ. Δεν είπες σ' αγαπώ. Σ' αγαπώ. Δεν σ' άκουσα. Σ' αγαπώ. Μέχρι πού μ' αγαπάς. Μέχρι τον ουρανό. Πολύ κλεισέ. Μέχρι το τέλος του κόσμου. Πολύ αφηρημένο. Μέχρι να πεθάνω. Πολύ καλύτερο. Απίστευτο! Φοβερό! Μου είχες πει να σου αρέσει το παστίτσιο. Με πατάτες! Η μαμά μου το φτιάχνει πάντα με πατάτες. Πού ακούστηκε παστίτσιο με πατάτες! Όπως τα τολματάκια. Τι πάνε τα ματάκια! Όσο τόσο τολμάς γίνεται μελάκανο. Γιατί πάντα μου το φτιάχνει με αμπελόφυλλο! Καλά, αυτό είναι απίστευτο. Φοβερό! Δεν έχεις πάει κανένα ταξίδι. Πριν 10 μέρες δεν σε έπαιρνε εκδρομή! Ενώ ταξίδι, αληθινό ταξίδι, με αεροπλάνο. Είμαι ψοφοβικός, δεν παίρνω σε αεροπλάνο! Αυτό έπρεπε να μου το έχεις πει. Δεν μου το έχεις πει. Και εσύ δεν μ' αφήνεις να ακούω μουσική! Την ανοίγεις πάντα, το βλέπω τηλεόραση. Δεν έλεγες ότι την τηλεόραση είναι μια μπουρδα! Εσύ τότε γιατί βλέπεις. Δεν πρέπει κανείς να ενημερώνεται! Όλο ποδόσφαιρο βλέπεις. Πρέπει κανείς να ενημερώνεται! Δεν έχεις πάει ούτε μία φορά σινεμά. Είμαι κλειστοφοβικός, δεν μπαίνω σε σινεμά! Θα έχεις πάλι τις δικαιολογίες. Αμόρφωτε. Άσε μας τώρα από εκεί, ψευτοκουρτουριάρα, ερπαφρόδιτη! Φοβερά, γελίος και νεκρόσιμος. Και εσύ κοκαλιάρα και ηλίθια! Μιλάμε άλλη γλώσσα. Δεν υπάρχει επικοινωνία, δεν υπάρχει χημεία! Σταμάτα. Τι έγινε. Δεν πρόκειται να γίνει τίποτα. Πώς δεν έχεις δει δηλαδή. Γύρισε ο θαλασσόλογος παρέσχει πανηγύρια. Πώς κάνεις έτσι, γυναίκα μου είσαι. Λάθος. Δεν είναι. Ούτε καν όπως σκέφτεσαι. Αν είναι να ξαναρχίσεις τα ίδια, καλύτερα να πας σπίτι σου. Ποιο σπίτι με ρωτάς αν έχω που να πάω. Δικό σου θέμα. Άκου τη μαμά σου. Μένει η αδερφή μου μαζί της. Δεν υπάρχει χώρος. Για την ώρα μένω στη μαμά σου και στέκομαι και όρθιος. Αν είναι να μην φύγεις και στέκεσαι και όρθιος, καλύτερα να κάτσεις. Δεν πειράζει. Θα περιμένω λιγάκι ακόμα. Και μου ρίχνεται και από πάνω.
Πώς είναι δυνατόν ένας σύζυγος να ρίχνεται στη γυναίκα του? Δεν αλλάζει το θέμα. Πάντως, η μαμά σου έφυγε επίτηδες, έτσι δεν είναι? Και κανόνισε να περάσει τη νύχτα. Λάθος. Δεν είπε κάτι τέτοιο. Πράγματι σου λέει πως θα επιστρέψει. Η μαμά, ό,τι είναι το κάνει. Έτσι είμαι και εγώ. Λαμπρά. Λέω πάντα ότι το σκέφτομαι και δεν εξαρτώμαι από κανένα. Ποιος ο λόγος να πω κάποιο ψέμα και μετά να σκεφτώ και να λέω κι άλλα ψέματα. Όπως και να έχει, η μητέρα σου θα αργήσει να έρθει, αν είναι αυτό που φοβάσαι. Και ποιος σου είπε πως φοβάμαι. Δεν φοβάμαι και δεν λέω ψέματα. Απλώς εσύ δεν με ξέρεις. Καθόλου. 5 χρόνια στο πανεπιστήμιο σε παρατηρούσα με πολύ προσοχή. Μπορεί να με παρατηρούσες, αλλά δεν με ξέρεις. Σε ξέρω, τα ξέρω όλα. Υπήρχαν άλλοι δύο που σε τριγύρισαν, αλλά δεν ήθελα να δεσμευτούν. Άκου, δεν πρέπει να κάνει συζήτηση έτσι. Αν είναι να με ρωτήσεις κάτι, θα σου απαντήσω με ειλικρίνεια. Μα δεν θέλω να σε ρωτήσω τίποτα. 5 χρόνια τώρα σε έμαθα καλά. Εγώ πάντως, αυτά τα 5 χρόνια δεν σε είδα πουθενά. Και δεν με μίλησες ποτέ, ούτε μια φορά, ούτε στα πάρτι του πουθενά. Υπάρχει εξήγηση. Σε παρατηρούσα, κρατούσα σημειώσεις. Γι' αυτό έφυγες και την πόλη σου, Πολύ που με χρειαζόσουν. Χρειάστηκα πολύ καιρό για να πάρω την απόφαση αυτή. Και σε όλο αυτό το διάστημα, όλες τις υποψήφιες τις είχα απορρίψει. Και τις είχες απορρίψει. Όλες. Ναι, σου είπα, έφυγα χωρίς να έχω κατασταλάξει. Αν αγαπούσες κάποια πραγματικά, δεν θα πήγες απορρίψει. Δεν έχω αγαπήσει ποτέ μου. Δεν μπορώ, μακάρι να ήξερα το γιατί. Μα το είπα. Δεν αγαπάω καμία, αλλά θέλω να σε παντρευτώ. Ή μάλλον ήθελα. Δηλαδή τώρα πια τι θέλεις. Μα από σήμερα είμαστε παντρεμένοι. Ξέρεις τι λένε. Πως ένα καλό τεστ είναι να ρωτήσεις κάποιον αν θα ξαναπαντρευόταν τη γυναίκα του. Εσύ τι θα απαντούσες. Θα έλεγα ναι. Γιατί μου ταιριάζει και είναι αυτό που θέλω. Από ό,τι δηλαδή. Θέλω να πω ότι δεν βιάστηκα πολύ. Έψαξα. Υπήρχε μεγάλος συναγωνισμός, αλλά τις είχα απορρίψει όλες. Όλες εκτός από σένα. Παρ' όλα αυτά δεν μ' αγαπάς, παρατέξου. Τι θες να σου πω, δεν σου κρύβω τίποτα. Πρωτού μας διορίσουν όμως, τι μπορούσα να κάνω, να συζητήσω σε γάμο. Εσύ δεν με παντρευόσαι με τον διορισμό. Όχι, ασφαλώς όχι. Σημασία έχει ότι σήμερα με παντρεύτηκες. Και σου πήρε 2 χρόνια αυτή η προετοιμασία, Δεν είναι πως καθόμουν και σκεφτόμουν συνέχεια τα παλιά. Δεν ήταν αυτό. Όχι πως σε είχα δεχτεί. Αλλά σε είχα κιόλας ξεχωρίσει από το πανεπιστήμιο. Πέρασαν και τα 2 χρόνια που όλη η μητέρα μου το σπίτι δεν με κρατούσε τίποτα άλλο στην πόλη μου. Είχα αποφασίσει να παντρευτώ και το σκεφτόμουν με πολύ προσοχή. Ύστερα ήρθε την επόμενη μέρα να σου ζητήσω να μου απαντήσει για να πάω να κάνω την αίτηση στο Δημαρχείο και εσύ μου είπες ναι, αυτά. Και αν σου έλεγα όχι, Δεν θα μου έλεγες όχι, ήμουν σίγουρος. τόσο σίγουρος δεν είναι αυτός. Έτσι είναι εγώ. Είχα καταλάβει την αρχή της. Δεν μ' αγαπάς όμως, έτσι δεν είναι. Σου εξήγησα. Αυτά τα 5 χρόνια όλες τις υποψήφιες τις είχα απορρίψει. Όλα αυτά μου τα είπες. Και είναι εκτός θέματος. Υπάρχουν όμως και άλλα που δεν μου τα έχεις πει. Στα είπα όλα. Το γεγονός ότι αγαπούσες κάποιον στο πανεπιστήμιο. Εγώ πια. Μία που πήγε και παντρεύτηκε μετά. Ανοησίες. Όχι ανοησίες, ότι παντρεύτηκε, παντρεύτηκε. Μα ακούς που σου μιλάω. Δεν ερωτεύτηκα ποτέ μου. Δεν μπορώ. Δεν μπορώ. Λέγε εσύ ό,τι θέλεις. Εμένα εκείνη η γυναίκα μου είπε ότι της πρότεινες γάμο καθώς κατεβαίνετε τις κάρτες της βιβλιοθήκης. Δεν της πρότεινα τίποτα και ποτέ. Εκείνη μου το είπε, ηρέμησε. Το μόνο που της είπα είναι ότι εσύ θα έπρεπε να παντρευτείς. Τίποτα παραπάνω. Εσύ θα έπρεπε να παντρευτείς. Το ίδιο δεν είπα κι εγώ. Συμβουλή ήταν. Και εμένα ακριβώς το ίδιο είπες. Όχι, υπάρχει διαφορά. Η μόνη διαφορά είναι ότι εγώ ήξερα ήδη το σκυλάκι σου. Υπάρχει διαφορά. Άλλος ο τόνος της φωνής, άλλες οι περιστάσεις. Εσύ με ρώτησες. Ποιον, εσένα. Και εγώ σου απάντησα ναι. Εκείνη με ρώτησε ποιος θα με πάρει εμένα. Και εγώ δεν πρόσθεσα τίποτα άλλο. Στην περίπτωση που συμβουλεύω κάποιον δεν προσθέτω τίποτα άλλο. Ξέρεις πως ο κόσμος που συμβουλεύει εγώ δεν παντρευτεί. Πάει να πει πως ήσουν ερωτευμένος με πολύ κόσμο. Σου είπα όχι. Όχι. Με όλες ήσουν ερωτευμένος εκτός από μία. Με καμία. Τις γουστάριζες όμως. Γουστάρω και ερωτεύομαι. Είναι δύο διαφορετικές έννοιες. Και εσύ που το ξέρεις. Αν δεν έχεις ερωτευτεί ποτέ σου δεν μπορείς να σε κρίνεις. Σωστά. Δεν ερωτεύτηκα ποτέ. Αν πούμε όμως πως το γεγονός ότι τις γουστάριζες όλες ήταν έρωτας, τότε καταλήγουμε στο συμπέρασμα ότι τις αγαπούσες όλες. Άντε πάλι. Σου είπα όχι. Και βρήκες εμένα. Εγώ ήμουν δηλαδή η εξαίρεση που επιβεβαίωνε τον κανόνα. Ακριβώς εσύ ήσουν άλλο πράγμα. Άρα με είδες ως ένα της σωτηρίας. Αυτή που έχει απομείνει από όλες οι άλλες έχουν πάρει πόδι. Έλα εδώ. Εγώ ήμουν η μόνη που δεν αγάπησες ποτέ. Σημασία έχει ότι σήμερα παντρευτήκαμε. Και τι σημαίνει αυτό, ότι απέκτησες ξαφνικά δικαιώματα πάνω μου. Φυσικά. Μα πώς μπορείς να το λες αυτό.
εγώ. Αφού δεν θα μ' αγαπάς, πώς είναι δυνατόν να μ' αγγίζεις. Όπως αγγίζει κάθε άντρα στη γυναίκα του. Μη με πλησιάσεις. Δεν μ' αγαπάς. Τώρα μόλις αρχίζω να ξαναθέλω. Αυτό που σκέφτηκες βέβαια ήταν κι αν οι άλλοι με παράτησαν. Αυτή δεν πρόκειται. Τώρα καταλαβαίνω για ποιο λόγο οι άλλοι δύο δεν ήθελαν να δεσμευτούν. Όλες σε παράτησαν. Όλες. Πρόσθετα την ψηλιά στην ένας και ύστερα ο άλλος. Διαδοχικά. Τώρα καταλαβαίνω. Όπως και να έχει, εσύ θα μείνεις σήμερα μόνος εδώ και θα κοιμηθώ μαζί με τη μαμά. Και αύριο θα ζητήσουμε να κυρωθεί ο γάμος. Θα γυρίσω στην αδελφή μου. Γιατί? Για να πας να τους πεις τι συνέβη κλπ. Άσε, δεν χρειάζεται να τα μάθουν. Μείνε σήμερα εδώ από το δικό μου πλευράρι. Δεν θα είναι χειρότερο από το τρένο. Άτυχος εσύ καημένη. Τόσες προτάσεις γάμου έκανες, καμιά δεν σου φουράει. Ποτέ δεν ξέρεις ποια θα είναι η ευκαιρία. Ναι, ξέρω τι θα κάνεις τώρα. Θα ετοιμάσεις τη βαλίτσα σου, θα πας να τους πεις ότι έφερες κι άλλο κιλό. Σαν πως πρόλαβα να δείξω τη βαλίτσα μου. Εντάξει, άντε λοιπόν. Ωραία, και με την ακύρωση τι θα κάνουμε. Δεν έχει καμία σημασία. Θα πας να κάνεις εσύ μια έτσι και εγώ μετά από τη μεριά μου. Έτσι απλά. Μήπως θες να πάμε μαζί σου δανεικό ζευγάρι. Γιατί όχι. Πόσο της βούριξα τι πίνω, τι πίνω. Πίνεις. Δεν το καταλαβαίνεις, αλλά πίνεις. Να σου φέρω τώρα λίγη σόδα. Θα σου κάνει καλό. Καλά φέρω. Πάλι μπλέκεις. Μπλέκω. Ναι. Έχεις καιρό να μπλέξεις. Πού είναι η ζακέτα που θα με μπλέξεις από πέρσι. Καλομελέτε και έρχεται. Βέβαια αυτό που έχεις στα χέρια σου δεν είναι η ζακέτα μου. Τίποτα δεν σου ξεφεύγει. Μήπως προορίζει η κυρία. Έτσι λέω. Έχω και πατρόν. Για δες. Πλάκα έχει. Μην ανησυχείς όμως. Τώρα που με ξανάπιες στο μεράκι, θα σας δεις όλους εδώ μέσα. Ωραίο πράγμα το μεράκι. Αυτό λέω κι εγώ. Για δες. Το είναι η πλάτη. Μια στάλιτσα. Γλυκούλικο. Δεν είναι και τόσο φοβερό ένα παιδί. Αυτό λέω κι εγώ. Σιγά σιγά συνηθίζεις την ιδέα και μετά σου φαίνεται το ίδιο. Ναι, αλλά άμα το ξύσεις σε βάθος, ειδικά στην κατάστασή μας, θέλει πολλή σκέψη μπορείς. Δηλαδή τι πολλή σκέψη. Για τις συνθήκες θέλω να πω, για μας δηλαδή. Όλο σκέφτεσαι. Τι σκέφτεσαι. Τίποτα. Πώς αλλάζει όμως ο άνθρωπος. Ποιος αλλάζει. Εσύ. Είναι γιατί δεν βλέπω μπροστά αφού πηγαίνω. Δεν αλλάζει ο άνθρωπος επειδή δεν βλέπει μπροστά που πηγαίνει. Ο καθένας θέλει να δείξει λίγο ένα παραπάνω. Πώς παραπάνω. Αν πήγε να σπουδάσω όταν έπρεπε, κάτι θα μου κι εγώ σήμερα. Αν είχες σπουδάσει, εμείς οι δύο δεν θα είχαμε συναντηθεί. Δεν έχω κάνει ποτέ μου παραμυθίτες. Δεν ξέρω ούτε ένα. Εγώ όμως ξέρω. Δεν θα έχεις έρθει στο εργοστάσιο. Σήμερα θα είχαμε τελείως αλλιώτερα. Το σίγουρο είναι ότι δεν θα ήμουν οδηγός φορτηγού τώρα. Θα ήμουν επιστήμονας, κάτι τέτοιο. Όμως τίμιος μπορείς να είσαι ό,τι επάγγελμα και να κάνεις. Και Γιατί το λες αυτό.
Γιατί θέλω να είναι κάτι που να είναι μόνο εγώ. Σαν τι? Κάτι το ιδιαίτερο, κάτι το ξεχωριστό. Να έχεις δικό σου νησί σε κάποια θάλασσα? Μα όχι τέτοια, αλλά να. Όταν πηγαίνω στο εργοστάσιο, σκέφτομαι τι καλά που θα ήταν να είμαι κάτι το ιδιαίτερο, κάτι το μοναδικό, που να μην είναι κανείς άλλος. Κατάλαβες τώρα τι έχω. Έχεις εμένα. Εκτός από σένα. Είμαστε όπως πιο πολλοί άνθρωποι. Ο μέσος όρος. Μάλλον όπως πως έτσι είναι. Αυτός που έχει καλά με τον εαυτό του, αυτός πάει μπροστά. Και καλά. Καμιά φορά όταν πηγαίνω πορεύοντας στους πελάτες, σκέφτομαι τι ωραία που θα ήταν να έκανε άλλος αυτή τη δουλειά. Όταν κανείς σκέφτεται το αυτό σε εσύ, αυτό ήδη τον ξεχωρίζει από τους άλλους. Και καλά στη δουλειά δεν είναι σκουπίδι, το καταλαβαίνω. Γιατί κανείς δεν κάνει τέτοια δουλειά με την καρδιά του. Αλλά να, και όταν βρισκόμαστε στα δικά μας, εσύ και εγώ, πάλι το ίδιο νιώθω. Δηλαδή πώς το ίδιο? Πιστεύεις πως κάνεις κάτι, το ξεχωριστό, το ιδιαίτερο, το μοναδικό, και εκατομμύρια άλλοι κάνουν αυτή τη στιγμή που μιλάμε το ίδιο πράγμα. Πού είναι η προσωπικότητα του κάθε ανθρώπου? Μην το λες αυτό. Ο έρωτας είναι μια ιδιαίτερη πράξη και εγώ δεν θα αφήσω κανέναν να τη χαλάσει. Εσύ το πιστεύεις αυτό, πως είσαι κάτι το ιδιαίτερο, επειδή είσαι καστρωμένη. Δεν νομίζω τίποτα τέτοιο. Αλλά σίγουρα το να είσαι εγκαστρωμένη είναι κάτι το ιδιαίτερο. Έτσι λέτε όλες που είσαστε καστρωμένες αυτή τη στιγμή. Πάντως είναι εγκαστρωμένη και αυτό έχει σημασία. Και αυτό για μένα είναι κάτι ξεχωριστό. Ή όχι. Δεν καταλαβαίνω πάντως γιατί το πήγες τόσο στραβά που θα γίνεις μπαμπάς. Άλλοι θα ήταν τρελή αν χαρά σε θέση σου. Οι άλλοι και εμείς δεν είμαστε το ίδιο. Σιγά τη διαφορά. Δεν έχεις ιδέα. Τα παραλές. Τα παραλέω ή όχι, εμένα μου βγαίνει πίστη στο τιμόνι. Τι σου μένει δικό αυτή η εβδομάδα? Το Σαββατοκύριακο. Τρίχες το Σαββατοκύριακο σκατά είναι. Εγώ δεν έχω παράπονο. Εγώ όμως έχω παράπονο. Τι έχω δικό μου το Σαββατοκύριακο την άδεια? 2 ώρες ή παραπάνω, ύστερα τα ίδια και τα ίδια. Να χέσω το Σαββατοκύριακο, να χέσω και τη Δευτέρα, που περιμένει πάλι να σε αρπάξει το σβέρτο. Τι σε έπιασε βραδιάτικα. Και τώρα τι θες να κάνουμε? Θέλω να φύγω, να πάρω τους δρόμους, αυτό θέλω. Ωραία, θα φύγεις. Και πού θα πας? Δεν ξέρω, στο Παρίσι, στις Ινδίες, στη Νέα Υόρκη. Αν δεν έχεις πάει πουθενά, δεν έχεις παραδιαλέξει. Και εμένα? Θα μ' αφήσεις μένα μόνο στη κοιλιά? Μην είσαι καλής πως θα σ' αφήσω, όνειρα κάνω. Είσαι τελείως μπερδεμένος, εγώ αυτό βλέπω. Λάθος κάνεις, το αντίθετο. Αν ερχόταν κάποιος και μου έλεγε πως ένα χρόνο θα πεθάνω από καρκίνο, τι νομίζεις πως θα έκανα? Μα στις οικογένειές μας κανένα δεν έχει καρκίνο. Σκέφτηκα κάτι. Αύριο πρωί θα περάσω από την τράπεζα και θα πάρω όλες μας τις οικονομίες. 800 ευρώ έχουμε. Φτάνει. Θα ετοιμάσεις την βαλίτσα σου και γραμμή για το Saint Moritz. Και ακόμα πιο πέρα. Στη Βιέννη. Ακόμα πιο πέρα, σου λέω. Θα κάνουμε το γύρο του κόσμου. Για το γύρο του κόσμου δεν φτάνουν 800 ευρώ. Θα πουλήσουμε ό,τι έχουμε και δεν έχουμε, να πάρουμε και δάνεια. Να ζήσουμε επιτέλους. Ναι. Ωραία θα ήταν μια βόλτα σε Μόριτς, που δεν έχουμε πάει ποτέ μας. Μα ούτε στο Τυρόλο και πουθενά άλλο δεν θα πάει. Όλα αυτά τα όνειρα όμως με έκαναν δωμάτια. Δεν πάμε να κοιμηθούμε τώρα.
θάλασσα και τίποτα άλλο. Δεν ήθελε η μαμά και ο μπαμπάς να σκεφτούν πώς. Τώρα πρέπει να τα συγκυρίσουμε όλα αυτά εδώ πέρα, γιατί οι καλεσμένοι μας τα κάνανε χάλια χθες βράδυ. Κοιμήσου. Σκατά. Ήρθε νωρίτερα. Ανοιχτά είναι. Γεια σου. Γεια σου, μαμά. Δεν γλιτώνεις την πόρτα. Ήξερα ότι θα ήσουν εσύ. Καπνίζεις. Το ταξίδι πώς ήταν? Καλό. Είναι φοβερό πως έχει αλλάξει αυτή η περιοχή. Όλες αυτές τις πολυκατοικίες. Ο μπαμπάς θα... Όχι, δεν θα. Περιμένεις το αυτοκίνητο. Τον πειράξε πολύ. Λυπάμαι. Αλλά δεν έχω το κουράγιο. Δείχνει κατανόηση. Μαμά, πρέπει να σου δείξω κάτι. Το μωρό μου. Ανέβηκα από τις σκάλες. Το ασανσέρ είναι χαλασμένο. Πολλά σκάλες μάλιστα. Σε παρακαλώ, 3 μήνες. πες της κάτι. Ένα γεια σου. Όμορφη είναι. Βρίσκεις. Έχει γυριστές μπουφαρίδες. Και εσύ μικρή τέτοιες είδες. Αλήθεια. Γεια σου, Μιλτούλη. Πρόσεχε να την ξυπνήσεις. Όχι βέβαια. Συγγνώμη. Δεν ήθελα να. Φοβήθηκα πως έχω ξεχάσει. Εδώ πέρα είναι όλα τα πράγματά της. Το πιπερόνι μέσα στο πλαστικό κουτί. Έβαλε 20 γάλα σκόνη που είχε απομείνει. Δεν ήταν ανάγκη. Εχθές πήγα και αγόρασα τις πάνες αυτές τις καινούργιες που μου είδες. Πολύ διαφορετικές από αυτές που χρησιμοποιούσαμε εμείς. Αυτό θα της πηγαίνει πολύ. Άστο, της είναι κιόλας μικρό. Είδες λοιπόν που προσπαθούσες να τα βγάλεις πέρα μόνη σου. Αν μ' Ήθελα να δω αν οι θεωρίες λειτουργούν. Αυτές οι ατελείωτες συζητήσεις. Όνειρα, έρωτας, λουλούδια. Όταν βγήκα από την κλινική, δεν υπήρχε ψυχή. Ούτε λέπρανε. Και γιατί δεν είναι εδώ ο πατέρας της. Πώς ζει εδώ μέσα, Θεέ μου. Στα έχω πει. Έρχεται, μας βλέπει, στέλνει λεφτά. Δική μου ήταν η απόφαση. Κι εγώ στα είχα πει. Δεν στα είχα πει. Κάνουμε το ψώ, το κοριό εδώ και 3 μήνες και μετά μαμά, παπά, βοήθεια. Ήξερες ότι αργά ή γρήγορα που σου τηλεφωνούσα. Δες πώς τα κατάφερες. Πριν ένα χρόνο είχες τα πάντα. Ήθελες να μπεις στη σχολή κατά τεχνών. Να κάνεις καινούριους φίλους. Θα τα καταφέρω. Θα δώσω τις εξετάσεις μου και θα πετύχω. Θα δεις, το ορκίζομαι. Σε άλλα μπορεί να πέτυχω. Σε αυτό όμως όχι. Τη νύχτα που πέφτω να κοιμηθώ, νιώθω το μάγουλό της πάνω στο δικό μου. Τόσο απαλό. Θα είναι ευτυχισμένη, Μετά το τηλεφώνημά σου, ο παπάς ανέβηκε στη σοφίτα και κατέβασε εκείνο το καρικλάκι που είχες μικρή. Σαν αδερφές είπε. Ένα νέο αδερφάκι. Μαμά, ο μπαμπάς πρέπει να ξέρει. Δεν γίνεται να έρχομαι σπίτι σας και να μην ξέρει τίποτα. Αγάπη μου, ας μην τα ξαναλέμε. Δεν γίνεται αλλιώς. Δεν σε πιστεύω. Όταν θα γίνει 16 χρονών μπορείς να της το πεις. Θα είναι πολύ αργά. Δώσε μου πίσω το σάκο. Σκέψου το μέλλον σου, τις ευκαιρίες Τα σου. όνειρα. Ναι, Δικά σου είναι όλα. πρέπει να ασχοληθείς. Εσύ πρέπει να πας μακρύτερα από αυτή, όπως και αυτή μακρύτερα από εμάς. Αλλιώς τι νόημα έχει η ζωή. Εντάξει. Η γιαγιά και ο παππούς ξέρουν. Όχι. Θα τους το πω. Γιατί δεν πας τα Χριστούγεννα να μείνεις μαζί τους, μέχρι να βρεις ένα καινούριο διαμέρισμα. Τι είναι αυτό. Πρέπει να έχει μια κάλτσα. Μια κόκκινη κάλτσα για να κοιμάται. Κράτα.
η μύτη. Τι έχει? Η μύτη έχει κάτι και από τον γιο μας τις μύτες. Ναι, είναι μικρή. Γι' αυτό είναι υπέροχη. Είναι ένα κομισοτέχνημα. Πανέμορφο μωρό. Τι κουκλί είναι αυτό, Παναγία μου. Τι κάνεις εκεί? Άσε με λιγάκι. Είσαι τρελός. Πνίξε για λίγο το μητρικό σου ένστικτο και δώσε βάση σε αυτό το πείραμα που γίνεται. Δεν θέλω να το ξανακάνεις αυτό. Ξέρεις τι θα έκανε οποιοδήποτε άλλο μόλις στη θέση του. Μόλις έβλεπε τη φλόγα, θα κλωδίσει το χεράκι του για να την πιάσει. Αυτό είναι μια αυτόματη αντίδραση, η οποία είναι καταγεγραμμένη από όλους τους επιστήμονες. Το δικό μας κουκλί όμως δεν κουνήθηκε καθόλου. Άρα, ποιο είναι το συμπέρασμα από αυτό το πείραμα? Δεν χρειάζομαι κανένα πείραμα. Το ότι είναι πανέξυπνο το μωρό φαίνεται από το βλέμμα. Το βλέμμα του είναι πολύ βαθύ. Σοφό. Εγώ νομίζω ότι καταλαβαίνει τα πάντα. Και την ίδια ώρα υπάρχει μια υγρασία. Υγρασία. Ναι, τα μάτια του είναι συνέχεια υγρά. Είναι γεμάτα συναίσθημα και πλούσιο ψυχικό κόσμο. Αυτό μάλλον το έχει πάρει από σένα. Ναι, από σένα έχει πάρει και τη σπιρτάρα στο βλέμμα. Χαμογέλασε. Τώρα που το είπες αυτό, χαμογέλασε. Ωραία. Όλη αυτή η σοφία, όλα αυτά τα ταλέντα του γιατρίνου. Δεν κρατιέμαι τώρα να ανοίξω ένα διάλογο μαζί του. Πρέπει να κάνεις υπομονή. Άρα η αγάπη δεν είναι και αγωγηρωμένη. Εξάλλου, Τι? δεν θα γίνει ό,τι γίνει από μόνο του το παιδί, όλα θα κρυφθούν στη διαπαιδαγώγηση. Ναι, αλλά το παιδί έχει τα σωστά γονίδια. Δεν φτάνουν μόνο τα γονίδια, χρειάζεται και διαπαιδαγώγηση. Τους μη διαφωνήσω. Χρειάζεται λοιπόν ένα σωστό συνδυασμό. Γονίδια και διαπαιδαγώγηση. Διαπαιδαγώγηση και γονίδια. Αυτό το δωμάτιο έχει πολύ ψήφα. Έλα τώρα, μη σε πιάνει η υπερπροστατευτικότητα. Πώς φαίνεται ότι δεν ξέρεις πόσο ευαίσθητο είναι ένα μωρό. Τα μωρά στην πληροφορία έχουν φοβερούς μηχανισμούς άμυνας. Ένα μωρό χρειάζεται τρομερή προσοχή. Το συγκεκριμένο μωρό είναι πάρα πολύ καιρό. Σαν τον πατέρα του. Ναι, γι' αυτό είσαι πολύ συναγωμένος. Εγώ. Ποιος εγώ? Αν από κάποιον βάλει το παιδί, αυτή θα είμαι εγώ. Γέρι Κράς. Τόσο που πέρυσι πήγες να πεθάνεις από την πνευμονία. Την οποία ψώνισα κάνοντας τις δικές σου δουλειές μέσα στο κρύο, αν θυμάσαι. Δικές μου δουλειές. Τέλος πάντων. Ας συμφωνήσουμε στο εξής. Ότι το μέλλον του χρειάζεται έναν προσεκτικότερο σχεδιασμό. Όχι. Η λέξη σχεδιασμός με τρομάζει. Το παιδί θα ακολουθήσει τις αφόρμητες κλήσεις και τα ταλέντα του. Δεν είναι όμως μόνο οι κλήσεις του. Ας πούμε για παράδειγμα ότι το παιδί έχει ένα ταλέντο στο ποδόσφαιρο. Δεν μπορεί να μείνει μόνο στο ταλέντο. Χρειάζονται εντατικότατες προπονήσεις. Ποδόσφαιρο. Δεν μιλάς σοβαρά. Αυτό το μέλλον έχεις σκεφτεί για το παιδί μας. Εντάξει, έφερε ένα παράδειγμα. Παράδειγμα, Δηλαδή είναι άσχετο το γεγονός που παρακολουθείς καθημερινά με τις ώρες στη τηλεόραση ποδόσφαιρο. Ίσως να επηρεάστηκα από τα κερά του κόκαλα από το δυνατό του σώμα. Πες μου λίγο πώς είναι δυνατόν να βλέπεις έναν ποδοσφαιριστή σε αυτή την κρίση. Ποια καλλιτεχνική κρίση? Όλη αυτή την ευαισθησία και το ταλέντο που φαίνεται ότι έχει ήδη. Ηθοποιός θα γίνει πάνω από το πτώμα μου. Δεν μίλησα εγώ για ηθοποιός. Είπα ηθοποιός μόνο πάνω από το πτώμα μου. Δεν είναι κακή ιδέα. Μα ρε παιδί μου, πώς κατάφερες μέσα σε 5 λεπτά να βοηθήσεις το χώρο μαγνητική ενέργεια πάλι. Νόμιζα ότι με το παιδί θα ορίμαζες. Αλλά εσύ δυστυχώς παραμείνεις ακόμα ανώριμη. Δεν θα μεγαλώσω εγώ 2 παιδιά. Εγώ αυτό το παιδί θα μεγαλώσω. Εσύ έπρεπε να μεγαλώσει από μόνος σου. Καλά, η έννοια μητέρα δεν σου λέει τίποτα. Η έννοια πατέρας πάντως σε σένα σου είναι εντελώς άγνωστη. Δεν το πιστεύω πως το παιδί νόμιζε ότι θα άλλαζε τα πράγματα. Τότε καλύτερα να χωρίσουμε. Δεν ξέρω καν γιατί φτάσαμε εδώ πέρα. Ήταν ένα αμοιβαίο λάθος. Ας φορέσω κάτι πολιτισμένο. Θα φύγω εγώ. Όχι, δεν κατάλαβες. Εγώ θα φύγω. Να είσαι καλά, δεν χρειάζεται. Ούτως ή άλλως θα χρειαστούμε ένα μεγαλύτερο σπίτι. Ποιοι θα χρειαστούν
Τα μάτια που λέγαμε πριν. Ούτε καν. Τα δάχτυλα. Ούτε να το συζητάς. Η μύτη έστω κατά το ίμιση. Ούτε να ξυλείς. Δεν ξέρω για πόση ώρα ακόμα θα μπορέσω να κρατήσω ένα επίπεδο σε αυτή την κουβέντα. Δεν βρίσκω κανένα απολύτως νόημα σε αυτή την κουβέντα. Κανένα. Ωραία, καλύτερα να φύγω. Άφησε κάτω το παιδί. Με πονά. Άφησε το κάτω. Άστα εσύ. Εσύ αυτό. Άστα εσύ. Εσύ αυτό. Έρχονται μεγάλες μέρες γι' αυτό. Σπουδαίες επιτυχίες στην αναγνώριση. Άσε το παιδί και φύγει. Φύγει από εκεί που ήρθες. Δεν μπορείς να πεις έτσι ανάμεσά μας. Το παιδί είναι όμορφο, έξυπνο, θα περάσουμε μαζί την υπόλοιπη ζωή μας. Εσείς είστε ξένος. Ένας ξένος που δεν ξέρω καν πώς βρέθηκες εδώ. Είσαι ικανοποιημένη λοιπόν? Για ποιο πράγμα? Δεν λέω. Στην αρχή έκανες τέτοιες φορές. Είσαι αρκετά. Έλα, μην κάνεις τα λόγια σου. Ξέρω πολύ καλά τι θες να πεις. Ότι τον άφησα να μου βάλει χέρι. Ναι, αυτό ακριβώς. Τον άφησες να σου βάλει χέρι. Μάλιστα. Σε ξέρω πια και από την καλή και από την ανάγκη. Σε ένα λεπτό θα μου κερδίσει να κάνει δρόμο. Σε 2 που να αποκαλέσεις δρόμο. Σε 5 μπορεί να σπάσει κάτι. Α, έτσι, Έτσι. Και μιας και που το έφερε η κουβέντα, σου ψήφισε το αυτό το βάλω. Μα με το έχεις αργήσει πριν από 6 εβδομάδες να πάρεις αδερφή σου, αλλά προσφέρεται ακόμη για να κάνεις λίγο εφέ. Εφέ, Ενά. Ωραία. Δώσω το καλύτερο. Αυτή τη φορά ξεκίνησες αντίστοιχος. Θα γλιτώσουμε και από αυτή τη συνήθη μονοτονία. Α, φτάνει. Μην εξαρτήσεις την υπομονή μου. Τι έχεις παρακάνει. Πάμε στο επόμενο. Βρώμα. Συμπεριφέρεσαι Σαν πόρνη. ακριβώς. Λιμπερή ιστορία. Στη θέση σου θα έβαζα τα κλάματα. Έχεις εκτεθεί με τον χειρότερο τρόπο. Και μάλιστα με στρατιωτικό. Τον τελευταίο καιρό έχεις παραδοθεί στο φακί. Πολύ καλύτερο. Και πρωτότυπο. Είσαι πολύ τυχερός που σε παντρεύτηκα. Γιατί άμα ήταν να το ξανακάνω, Δεν νομίζεις ότι σε έχω ανοιχτά αρκετά. Αφού να έχεις τόσο λειψίες με την πρωτοτυπότητα. δεν είναι και πρώτο τυχό. Είναι αξιωματικός. Ένας γελίος είναι. Να τι είναι. Συμπεριφορά του μπήκε χαρακτήριστο. Ερωτοτροπούσε μαζί σου ιδέα. Όχι και ιδέα, με πλησίασε και με πρέφερε γενικά. Άλλωστε σου το σύστησα. Θα μπορούσες να παραπονωθείς στον ίδιο και όχι να του κάνεις ένα σωρό χαρούλες. Ήταν το λιγότερο που το σηκώνεις βλέπω να του χαμογελάσει με ένα σωρό γλυκόλογα. Του έχεις πρασινίσει βρεκαημένε. Εγώ. Και εσύ. Για το θάρρος, άλλο τίποτα. Πώς τολμάς. Εσύ για άλλη μια φορά δεν τόλμησες. Τι είναι αυτό. Βέβαια. Και όπως εκείνο το βράδυ, στην πλατεία Θεμάχου, εκεί που χαζεύαμε τα πυροτεχνήματα και εσύ έκανες πως θα μετρούσες. 7, 8, 9. Ενώ εγώ σου έλεγα, είναι ένας τύπος από πίσω μου που προσπαθεί να βάλει το χέρι του κάτω από το παλτό μου. Σταμάτα τον, με ενοχλεί. Τι ιστορία είναι αυτή. Πότε έγινε αυτό. Φαντασιώσεις έχεις. Ας ξαναγυρίσουμε σε αυτόν τον τύπο. Ο μόνος λόγος που εκείνη τη στιγμή δεν του μίλησα είναι γιατί με συγκρατούσαν ορισμένες σκέψεις. Δες με της ανωτερότητας. Και ο πολύ φυσιολογικός φόβος μίλησε να βρει στο ξύλο. Είσαι ηλίθια. Τώρα γιατί γελάς. Μου λες. Α, θα γίνει μεγάλο κακό εδώ μέσα. Άκου φοβάμαι. Ποιος. Εγώ. Εσύ βέβαια, αφού δεν κυλάει ένας στις φλέβες σου. Αυτό κι ένα. Δεν κυλάει ένας φλέβες μου, Καλά. Πού να στείλω. Τι το θες στο στυλό. Θα γράψω ένα σύντομο αντιπεριπτικό γράμμα για να βάζω τον άξιο στη θέση. Δεν ήθελα να δώσω συνέχεια στην ιστορία, αλλά. Καλά, μην κάνεις πιτό στο γενναίο. Ούτως ή άλλως δεν έχεις και τη διεύθυνσή του. Έχω το όνομα και τη διεύθυνση του συστατήματός του. Φτάνουν και περισσεύουν. Μα ήθελες. Πολύ καλά κοριτσάκι μου θα το έχεις. Και είσαι λίγο παραπάνω από όσο νομίζεις. Γιατί αυτός ο αποτυχημένος γυναικάς, αυτός ο καραβανάς, μπορεί να δίνει σεβασμό στη γυναίκα μου. Και να με σπέρνει τη ζάνια στο σπίτι μου. Τώρα έχεις όλα αυτά που λες. Τα πιστεύεις. Γιατί πρόκειται να πάρει μόνο ένα γράμμα από μένα. Για άλλο. Κολτσοπουλίδι. Πόσο
Για να μην πάει όμως έξω την βοήθεια. Θέλεις να πάω τώρα αμέσως? Σε προκαλώ. Η τελευταία φορά σε καλά τι λες. Δεν χρειάζεται να το σκεφτώ παραπάνω. Επιμένω. Μάρτης μου Θεός που μ' ακούει και με βλέπει. Θα μένω αυτό το κακόφυλλο, να έχουμε άσχημα σε θέματα. Τίποτα, τι. Εμπρός. Πήγαινε άμα τολμάς να ρίξεις το κλωτσοπουνί σου εκεί. Πήγαινε, ποιος είναι αυτά. Κάτσε, δίνουμε και τα ταγιές τώρα. Λοιπόν, όχι. Δεν μας άμεσα τα ταγιές εμείς, κυρία μου. Από εκεί πήγαινε. Εσύ, για να λύσεις λάθος δρόμο στη ζωή σου. Έπρεπε να γίνεις στρατηγός. Κορόιδο, κορόιδο. Τελείως αστεία. Μεταξύ μου και αυτού του κυρίου έχει απλώς δοθεί μια αναβολή. Γιατί κάποτε θα ξαναπέσει τα χέρια μου. Και τότε θα του δώσω ένα μάθημα καλής συμπεριφοράς. Και πίστεψέ με, δεν θα χρειάζεται δεύτερο. Δεν αμφιβάλλω καθόλου. Καλά. Δεν θα βρω τη διεύθυνσή του. Θα πάω και στα πάρτι θα του βάλεις. Κι αν έβρισκες δηλαδή τη διεύθυνσή του, θα πήγαινες αμέσως για αυτό το κλωτσοπουνίδι. Αυτό στιγμή. Ναι, ατρόμητα. Τι θες. Ποια. Τη διεύθυνσή του. Έχεις τη διεύθυνση αυτού του κυρίου. Ναι, την έχω. Σε βαρέθηκα. Και για να πω και την αλήθεια, δεν ήταν καθόλου της άψης. Και μάλιστα με την έβρισε κανονικότητα. Όσο για σένα μου είπα ότι είχες μια φάτσα. Τι φάτσα. Μια φάτσα, ξέρεις πολύ καλά τι θέλω να πω. Μια φάτσα. Τι θες να πεις. Θέλω να πω ναι. Μου έδωσε τι κάνει. Ορίστε. Τώρα που ξέρεις να το βρεις, άμα τολμάς, πήγαινε και στο αυτό. Η κάρτα του. Λοιπόν, δεν δίνει δεκάρα με την κάρτα. Να την κάνω την κάρτα. Πρωτοπόρεμο την κάνω. Ο Αχρήος, ο Γελίος, που τόλμησε να δώσει την κάρτα του σε μια παντρεμένη γυναίκα. Και να λέει για μένα ότι έχω μια φάτσα. Εάν αυτή είναι η γνώμη του. Θα του κάνω να αλλάξει γνώμη πριν να λέει το ρολίσιο, όχι τρεις, αλλά μία. Ο Δός υπογράψει την 9. Και θα έχεις αυτή η ώρα. Ο Δός υπογράψει την 9. Εκεί είχα μια φάτσα. Ο Δός υπογράψει την 9. Τι όντως υπογράψει στα 9. Θα με ζαλίσει πολύ όταν δεν υπογράψει στα 9. Και πρώτα, τι τρόπος να πω. Μοιάζει το με μένα. Αυτός ο κύριος. Α, σε έπιασα. Πας να αλλάξει το θέμα τώρα. Τι προσπαθώ να αλλάξω. Σε συναμβάνω αυτό το φόρο, να διαπράσει μια πρέπει. Και εσύ αμέσως, αυτός ο κύριος. Η πονηριά σου είναι εξεξωθρύνη. Αλλά ξέρω πολύ καλά εξωθρύνη για όλα αυτά. Η μάνα σου. Ναι, αυτό που θα είναι εξωφρενικό. Τι σχέση έχει η μαμά με όλα αυτά. Έχει, πώς δεν έχει. Και αν ξαναπατήσει το πόδι εδώ μέσα, θα τελειώσει το μαλλί και θα φύγει έξω από την πόρτα. Καλά. Τι είναι αυτά που λες. Όσο για σένα, σου απογόρευα να πας να ξαναδείς. Αλλιώς, θες να κάνεις με μένα. Το ίδιο εσύ και με την κάρτα. Τι σου φταίει τώρα η γάτα. Ένα σύγχαμα είναι. Στο τέλος καταρχήν από εκεί από εκεί. Μια μέρα, ο Τζέρας στην ουρά, θα φύγεις πού έξω από το παράθυρο. Θα δούμε. Θα μπορέσει να πέσει όρθια. Σε παρακαλώ, ηρέμησε. Όχι, δεν είναι εγώ. Ζωή είναι αυτή. Ζωή. Θα αλλάξουν όλα εδώ μέσα. Και η μάνα και η κόρη και η γάτα. Θα σου φέρω αυτή και τις θέσεις. Ναι, λοιπόν, φοβάμαι ή με μαυρίσουν στο ξύλο. Ναι, πεθαίνω με φόβο. Τρελαίνω με φόβο. Τρελαίνω! Τρελαίνω! Αγάπη μου, τι έχεις. Σε βλέπω λίγο σκεπτικό. Τι μπα, αφού κάτι έχεις. Πού είναι ο άντρας σου, Ο άντρας μου. πού είναι, Αφού ξέρεις, τι ρωτάς. στη δουλειά, Στη δουλειά. Ο φουκαράς. Όλη μέρα στη δουλειά. Τι σου έγινε σου. Έλα τώρα. Εγώ κι αυτός θα ταιριάζαμε, θα κολλάγαμε. Δεν θα το έλεγα. Γιατί, Έχετε πολύ λίγα κοινασία. πολύ λίγα, Πολύ. Μια φορά είναι εξυπηρετικός. Δεν λέω. Φιλόξενος. Γιατί δεν μπορεί. Να ξέρει
Γιατί το ανέχεται. Δεν τον πειράζει. Δεν το πειράζει. Λοιπόν, εμένα έχει αρχίσει να με πειράζει. Τι λες τώρα? Δεν μπορεί να συνεχίσει άλλο. Πρέπει να δοθεί ένα τέλος σε αυτή την ιστορία. Μιλάς σοβαρά. Πολύ σοβαρά. Ωραίο το αστείο σου. Αστείο. Καθόλου αστείο. Μα τι σε έπιασε τώρα στα καλά καθήμενα με τον άντρα μου. Μη μου πεις ότι σου φταίει ο άντρας μου για όλο αυτό που γίνεται. Γιατί αυτό πιο παραπάνω. Κοίτα. Η αλήθεια είναι ότι δεν φταίει ο άντρας. Αλλά Η γυναίκα. η γυναίκα σου. Δεν μπορώ να την κοροϊδεύω άλλο. Δεν επιτρέπεται. Δεν μπορώ. Με σκοτώνει αυτό το πράγμα. Μα αγάπη μου, άκου. Μην με ακουμπάς. Τι είπες? Αυτό που άκουσες. Η γυναίκα σου ξέρει. Πάντα ήξερε. Τι ξέρει η γυναίκα μου. Η γυναίκα μου νομίζει ότι εγώ σχετίζομαι με μία πόλη. Αυτό είναι όλο. Έστω. Όμως λογική σου, αφού δεν την ενδιαφέρει καθόλου. Ναι, αλλά αν ήξερε την αλήθεια, δεν θα πληγωνόταν. Ποια αλήθεια, τι λες? Την αλήθεια. Ότι εγώ ουσιαστικά συντηρώ μια ερωμένη. Η οποία είναι φινετσάτη, με χιούμορ, φαντασία, όμορφη, που την βλέπω και 2-3 φορές την εβδομάδα τουλάχιστον. Καλά, καλά, έχεις ένα δεσμό. Ένα δεσμό που κρατάει χρόνια. Τη γυναίκα σου δεν την νοιάζει. Είναι ευτυχισμένη έτσι όπως είναι. Κάνεις ό,τι περνάει από το χέρι σου για να μου καταστρέψεις το απόγευμα. Άκου να δεις, αγάπη μου. Δεν νομίζω να φαντάστηκες πως η γυναίκα σου μπορεί να σου προσφέρει αυτά που σου δίνει ο δικός μας θεσμός. Έτσι δεν είναι? Ο άντρας μου πάντως έχει απόλυτη κατανόηση. Καλό άντρα σου. Είναι τρελός. Δεν τον ενοχλεί η δική μου μυρωδιά το βράδυ που γυρίσει στο σπίτι. Πες μου, τι σκέφτεται τώρα. Αυτός είναι στο γραφείο του και εμείς είμαστε μες στο ίδιο του το σπίτι και ξέρει τι κάνουμε. Χαίρετε για μένα! Για την ευτυχία μου! Δεν τρέχετε όπως είμαι! Ο άντρας μου έχει κατανόηση. Ώρες, όχι θα πάω να τον πιάσω και να πούμε 2-3 κουβεντούλες. Με έπεισες. Καθόλου. Στο κάτω-κάτω της γραφής, έχω και αυτός άντρας είναι. Θα τα βάλουμε κάτω, θα τα συζητήσουμε, θα τα βρούμε. Εσύ τι να καταλάβεις. Γυναίκα είσαι. Κόψε! Τι καμώματα είναι αυτά! Τι παιχνίδια παίζεις! Παιχνίδια, καθόλου παιχνίδια. Και τόση ώρα τι κάνεις! Αν δεν παίζεις παιχνίδια, τι κάνεις! Παλιά μου άρεσαν πολύ τα παιχνίδια σου. Το σημερινό όμως καθόλου. Άμα δεν σ' αρέσει το ριτσάκι το παιχνίδι μου το συγκεκριμένο, θα είναι το τελευταίο να ξέρεις. Τι? Αυτό που άκουσες, το τελευταίο. Όχι. Μα αγάπη μου, άκου. Μη σκέφτεσαι τώρα τη γυναίκα σου, τον άντρα μου και στεναχωριέσαι. Σημασία έχει που είμαστε εδώ, μόνοι μας, οι δυο μας. Έλα. Κάνε μου έρωτα. Είσαι πολύ κοκαλιάρα. Οτιδήποτε άλλο θες εκτός από αυτό. Είσαι πολύ κοκαλιάρα. Κοκαλιάρα εγώ, τι λες! Είσαι κοκαλιάρα. Εγώ κοκαλιάρα! Πού Παλιά- το είπες αυτό! Παλιά ήσουν αφράτη. Τώρα έχεις γίνει μετσί και κόκαλο. Νομίζω ότι παραμιλάς. Δεν παραμιλάω καθόλου. Καθόλου. Ήσουν κάποτε αφράτη. Τώρα πια δεν είσαι. Τώρα δεν σου γίνει πάθος. Αφού εμένα πια τα ξέρεις τα μπροστά. Θέλω τη γυναίκα. Είναι σαν ένα τάβρο με μαστάρια. Αγελάδα θες να πεις. Δεν θέλω να πω αγελάδα. Ιδανική γυναίκα. Είναι ένας τάβρος θηλυκός. Κρεατωμένος βαρικόκαλος. Με ένας θηλυκός τάβρος με μαστάρια. Κάποτε ένιωσες εσύ έτσι. Με υποχρεώνεις. Αλλά τώρα, άμα σε συγκρίνουμε το ιδανικό μου, απέχεις πάρα πολύ. Πολύ ωραίο το αστείο σου. Αστείο, καθόλου αστείο.
μια όμορφη γυναίκα, την οποία δεν γνωρίζω, που με φέρνει σπίτι της, που μου δίνει να καταλάβω ότι όλα είναι πιθανά μεταξύ μας. Κατά βάθος, είμαι ο άντρας της. Εδώ που τα λέμε, δεν θα ήταν άσχημο να μην ξαναβρω τον ύμνο του Θεού. Έτσι θα έβγαλε σαν δεύτερη νύχτα του γάμου. Αλήθεια, πέρασαν την πρώτη. Ιταλία. Ιταλία, τι πανάλ. Ναι, αλλά και τι αναμνήσεις. Όχι για όλους. Θα με βάλεις να κοιμηθώ απόψε. Στο ξενό. Ξενώνα. Ένα τόσο μικρό σπίτι και έχει ξενώνα. Όχι. Υπάρχει όμως καναπές, σε περίπτωση βλάβης. Βλάβεις. Πέσαμε στην περίπτωση δηλαδή. Μην παίρνεις το ύφος να λένε φίλου που έχει ανάγκη του πάρει παιδιά. Ξέρεις πολύ καλό ότι αυτό πιάνει σήμερα. Αλήθεια, πιάνει. Όχι τόσο εύκολα. Με συγχωρείς που άκουσα να βάλω ποτό. Αλλά εσύ δεν έχεις πει καθόλου. Το ξέρεις ότι είναι το τρίτο. Και λοιπόν, Μήπως πίνεις πολύ. εγώ. Όχι, εσύ πίνεις. Εγώ. Πίνω εγώ. Καμιά φορά τα βράδια που θέλεις. Πίνω πολύ. Πολύ. Μήπως έχω χτυπήσει καμιά φορά. Έλα τώρα, μην δίνεις σημασία σε αυτό που είπα. Απλώς αρέσει τα βράδια να πίνεις ένα-δυο ποτηράκια. Τα γυρίζεις Δεν τώρα. γυρίζω τίποτα. Δεν θα σου πω ότι πιστεύω. Πιστεύω ότι είχαμε προβλήματα και ότι τώρα προσπαθείς να τα Δεν ελεγχιστοποιήσεις. είχαμε προβλήματα. Ειδικά εσά παιδί. Προβληματάκια, ναι, όπως όλα τα φυσιολογικά ζευγάρια. Παραδείγματος χάρη. Η φθορά. Θα μου πεις η φθορά δεν είναι πρόβλημα, είναι κάτι φυσικό. Ωραία. Τώρα ποιου πράγματος. Της επιθυμίας. Γι' αυτό με αποκτείς. Πώς αισθάνεσαι? Όχι και πολύ καλά. Γιατί. Γιατί σε βρίσκω σε μεγάλη διανοητική φόρμα και μου είναι δύσκολο να πιστέψω ότι δεν ξαναβρήκες τη μνήμη σου. Μα η μνήμη και η νόηση δεν βρίσκονται στις ίδιες περιοχές του κεφάλου. Και αφού το λες. Δεν το λέω εγώ, η επιστήμη το λέει. Αυτό λέει η επιστήμη. Σαν πολύ δεν μιλάμε. Όταν αυτό λες, Όταν, ναι. όταν μιλάμε πολύ. Λαχταρώ, μια δεύτερη νύχτα του γάμου. Ο πύχης είναι πολύ ψηλά. Θα τα καταφέρουμε μια χαρά. Ωραία. Και πού θέλεις να πάμε? Και γιατί να φύγουμε. Πού? Εδώ. Ποια είναι η πολυσία? Συμφωνείς. Ποιος ο λόγος θα τρέχουμε στο Πορτοφίνο. Τι είπες? Είπα ότι δεν χρειάζεται να τρέχουμε στο Πορτοφίνο. Πώς σου ήρθε τώρα το πρωτοφύλλο? Μα εκεί δεν περάσαμε την πρώτη νύχτα του γάμου μας. Το θυμάσαι? Όχι, εσύ μου το είπες προηγουμένως. Εγώ δεν είπα Πορτοφίνο. Είπα Ιταλία. Είμαι σίγουρη. Είπα Ιταλία. Δεν είναι δυνατόν. Πώς αλλιώς το θυμόμουν. Ξαναβρίσκεις τη μνήμη σου. Μα τι λες τώρα. Τίποτα δεν ξαναβρίσκω. Εσύ μου το ανέφερες προηγουμένως. Δεν το είπα. Δεν ξέρεις γιατί. Γιατί πριν από λίγο ήμουν έξαλλη με τον εαυτό μου που δεν μπορούσα να θυμηθώ πώς έλεγα το μέρος. Λες ψέματα. Ποτέ δεν είχες χάσει τη μνήμη σου. Θυμάσαι. Ναι, μερικώς. Δεν σε πιστεύω πια. Μου λείπουν κάποια κομμάτια. Θυμάσαι. Όχι την τελευταία μέρα. Την τελευταία μέρα. Ναι, την ημέρα που έγινε το ατύχημα δεν θυμάμαι τίποτα. Παραμύθια. Τα ξέρεις όλα και με δουλεύεις. Όχι, όχι την τελευταία μέρα. Ψευτοαμνησία. Αυτό είναι το βασανιστήριο που βρήκες για να με Θα τιμωρήσεις. σε τιμωρήσω για ποιο πράγμα. Εγώ ήμουν τις πρώτες μέρες εδώ, ενώ εσύ ήσουν στο νοσοκομείο. Λοιπόν, μου οφείλεις την αλήθεια. Τι συνέβη το βράδυ που έπαιξα και δεν μπορώ να θυμηθώ. Προφανώς επειδή σε βολεύει. Κάποιο καλό θα πρέπει να σου κάνει η λύθη. Συνέβη κάτι τρομερό. Αν το μυαλό σου διάλεξε να ξεχάσει, το έκανε για να σε απαλλάξει από την αλήθεια. Γιατί λοιπόν να στη πω εγώ. Τι συνέβη. Δεν είναι κάτι σοβαρό και στο κάτω προσπαθώ και εγώ να το ξεχάσω. Μ' αγαπάς καθόλου. Εσύ γιατί νομίζεις ότι προσπαθώ να ξεχάσω. Ωραία, αν μ' αγαπάς έστω και λίγο, πες μου τι συνέβη το βράδυ που έπαιξα. Δεν είναι κάτι. Και στο κάτω-κάτω. Πάει πια, πέρασε. Τι πέρασε. Τι είναι αυτό που πέρασε. Πήγες να με σκοτώσεις. Τι. Για ποιο λόγο. Σου ανακοινώνα πως την κατέληπα. Όταν άρχισα να κάνω τη βαλίτσα μου ρίχνεις πάνω μου και άρχισες να με στραγγαλίσεις. Πήγα να μυθώ, έπαιξα το κυροπήγιο και... Σε πόνεσα. Μόνο κάτι μελανιές. Γι' αυτό και δεν με είδες πρώτες μέρες στο νοσοκομείο. Τώρα καταλαβαίνω. Πού πας? Δεν μπορώ να μείνω εδώ. Όχι με την Άκουσέ με. Η πράξη μου είναι η μόνη που δεν συγχωρείται. Κάτι τελευταίο. Υπάρχει άλλος άντρας. Όχι, κανείς. Ακόμα χειρότερα.